Αυτή είναι η δεύτερη βοήθεια. Ανεβαίνω χαλαρά την άλλη φορά, σαν να πηγαίνω με 40 χιλιόμετρα, έτσι. 40 χιλιόμετρα. Δεύτερο, να βάλω το 3. Το 3. Μπαταρία τι λέει? 80, 1 και 8. Πρέπει να βάλουμε οργανάκι Energy Meter σίγουρα εδώ, για να βλέπουμε την μπαταρία μας τι γίνεται. Ρώτησα τον Κινέζο αν έχει BMS η μπαταρία, γιατί σε κάτι forum, σε κάποια άλλα βίντεο είδα μερικούς που λένε ότι δεν έχει BMS και τρόμαξα λίγο, να σου πω την αλήθεια. Πάμε να βάλουμε. Ανεβαίνει με κολλιές την άλλη φορά αυτή. Σταματάει, αρχίζει και δουλεύει το φρένο. Καλό, δεν το μετάνιωσα. Αδρεναλίνη. Το σελάκι καλό. Ποδήλατο δεν το λες. Ήρθε και με ένα χτύπημα εδώ. Το είπα στη φίλη μου την Κινέζα, αλλά μου το έπαιζε Κινέζα.